Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τι φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται πως ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου λησμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω σώπα. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω, ως τη μάντρα του Βλάδικου. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία τσιμεντένια και αέρινη, ασβεστομένη με φεγγαρόφωτο, τόσο αδιάφορη και άειλη, τόσο θετική σαν μεταφυσική, που μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις, πως ποτέ δεν υπήρξες. Δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πεζούλι, πάνω στο ύψωμα, και όπως θα μας φυσάει ο ανοιξιάτικος αέρας, μπορεί να φανταστούμε κιόλας πως θα πετάξουμε. Γιατί πολλές φορές και τώρα ακόμη ακούω το θόρυβο του φουστανιού μου, σαν το θόρυβο δύο δυνατών φτερών που ανοιγοκλίνουν. Και όταν κλείνεσαι μέσα σε αυτόν τον ήχο του πετάγματος, νιώθεις κρουστό το λαιμό σου, τα πλευρά σου, τη σάρκα σου. Και έτσι, σφιγμένος μες τους μείονες του γαλάζιου αγέρα, μέσα στα ρωμαλαία νεύρα του ύψους, δεν έχει σημασία αν φεύγεις ή αν γυρίζεις, και ούτε έχει σημασία πως ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Δεν είναι τούτο η λύπη μου. Η λύπη μου είναι που δεν ασπρίζει και η καρδιά μου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω πως καθένας μονάχος πορεύεται στον έρωτα, μονάχος στη δόξα και στο θάνατο. Το ξέρω. Το δοκίμασα. Δεν ωφελεί. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι στοίχιωσε, με διώχνει. Θέλω να πω πως έχει παλιώσει πολύ. Τα καρφιά ξεκολλάνε, τα κάδρα ρίχνονται σαν να βουτάνε στο κενό. Οι σουβάδες πέφτουν αθόρυβα, όπως πέφτει το καπέλο του πεθαμένου από την κρεμάστρα στο σκοτεινό διάδρομο, όπως πέφτει το μάλινο τριμμένο γάντι της σιωπής από τα γόνατά της, ή όπως πέφτει μια λουρίδα φεγγάρι στην παλιά ξεκυλιασμένη πολυθρόνα. Κάποτε υπήρξε νέα κι αυτή. Όχι η φωτογραφία που κοιτάς με τόση δυσπιστία. Λέω για την πολυθρόνα, πολύ αναπαυτική. Μπορούσες ώρες ολόκληρες να κάθεσαι και με κλεισμένα μάτια να ονειρεύεσαι ό,τι τύχει. Μια μου διαστρωτή, νοτισμένη, στυλβωμένη από φεγγάρι, πιο στυλβωμένη από τα παλιά λουστρίνια μου, που κάθε μήνα τα δίνω στο στυλβωτήριο της γωνιάς, ή ένα πανί ψαρόβαρκας που χάνεται στο βάθος, λυκνισμένο από την ίδια μου ανάσα. Τριγωνικό πανί, σαν μαντίλι διπλωμένο λοξά, μόνο στα δύο, σαν να μην είχε τίποτα να κλείσει να κρατήσει ή να ανεμίσει διάπλατο σε αποχαιρετισμό. Πάντα μου είχα μανία με τα μαντήλια, όχι για να κρατήσω κάτι δεμένο, τίποτα σπόρους λουλουδιών ή χαμομήλι μαζεμένο στους αγρούς με το λιόγερμα, ή να το δέσω 4 κόμπους σαν το σκουφί που φοράνε οι εργάτες στο αντικρινό γιαπί, ή να σκουπίζω τα μάτια μου. Διατήρησα καλή την όρασή μου. Ποτέ μου δεν φόρεσα γιαγιά. Μια απλή ιδιοτροπία τα μαντήλια. Τώρα τα διπλώνω στα 4, στα 8, στα 16, να απασχολώ τα δάχτυλά μου. Και τώρα θυμήθηκα πως έτσι μετρούσα τη μουσική σαν πήγαινα στο 2 με μπλε ποδιά και άσπρο γιακά με 2 ξανθές πλεξούδες, 8, 16, 32, 64, κρατημένη από το χέρι μιας μικρής μου φίλη ροδακινιάς, όλο φως και ροζ λουλούδια. Συγχωρέσέ μου αυτά τα λόγια, κακή συνήθεια. 32, 64. Εκεί δικοί μου στήριζαν μεγάλες ελπίδες στο μουσικό μου τάλαντο. Λοιπόν σου έλεγα για την πολυθρόνα, ξεκυλιασμένη. Φαίνονται οι σκουριασμένες σούστες στα άχερα. Έλεγα να την πάω δίπλα στο επιπλοπείο, μα που καιρός και λεφτά και διάθεση. Τι να πρωτοδιορθώσεις.
Έλεγα να ρίξω ένα σεντόνι πάνω της. Φοβήθηκα. Θα σπροσεντώνει σε τέτοιο φεγγαρόφωτο. Εδώ κάθισαν άνθρωποι που ονειρεύτηκαν μεγάλα όνειρα, όπως εσύ, όπως κι εγώ άλλωστε, και τώρα ξεκουράζονται κάτω από το χώμα δίχως να ενοχλούνται από την βροχή το φεγγάρι. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Θα σταθούμε λιγάκι στην κορφή της μαρμάρινης σκάλας του Άι Νικόλα και ύστερα εσύ θα κατηφορήσεις και εγώ θα γυρίσω πίσω, έχοντας στο αριστερό πλευρό μου τη ζέστα, το τυχαίο άγγιγμα του σακακιού σου και ακόμη μερικά τετράγωνα φώτα από μικρά συνοικιακά παράθυρα και αυτή την πάλευκη άχνα από το φεγγάρι που είναι σαν μια μεγάλη συνοδεία ασημένιων κύκνων. Και δεν φοβάμαι αυτή την έκφραση, γιατί εγώ πολλές ανοιξιάτικες νύχτες συνομίλησα άλλοτε με το Θεό που μου εμφανίστηκε τιμένος στην αχλή και τη δόξα ενός τέτοιου σεληνόφωτος. Και πολλούς νέους, πιο ωραίους και από σένα ακόμη, του εθυσίασα έτσι λευκή και απρόσιτη να ατμίζομαι μες στη λευκή μου φλόγα, στη λευκότητα του σεληνόφωτος, πυρπολημένη από τα διφάγα μάτια των αντρών και από τη διστακτική έκταση των εφήβων, πολιορκημένη από εξαίσια ηλιοκαμένα σώματα, άλκημα μέλη γυμνασμένα στο κολύμπι, στο κουμπί, στο στίμπο, στο ποδόσφαιρο, που έκανα πως δεν τα βλέπα, μέτωπα, χείλη και λαιμοί, γόνατα, δάχτυλα και μάτια, στέρνα και μπράτσα και μύρι, και αλήθεια δεν τα βλέπα. Ξέρεις, καμιά φορά θαυμάζοντας ξεχνάς ότι θαυμάζεις. Σου φτάνει ο θαυμασμός σου. Θεέ μου, τι μάτια πάναστρα, και αν υψωνόμουν σε μια αποθέωση αρνημένων άστρων, γιατί έτσι πολιορκημένη απ' έξω και από μέσα άλλος δρόμος δεν μου είναι παρά μονάχα προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Όχι, όχι, δεν φτάνει. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω, η ώρα πια είναι περασμένη. Άφησέ με, γιατί τόσα χρόνια, μέρες και νύχτες και πορφυρά μεσημέρια έμεινα μόνη, ανένδοτη, μόνη και πάναγνη. Ακόμα στη συζυγική μου κλίνη, πάναγνη και μόνη, γράφοντας έδοξους στίχους στα γόνατα του Θεού, στίχους που σε διαβεβαιώ θα μείνουνε σαλαξευμένοι σε άμεμπτο μάρμαρο, πέρα από τη ζωή μου και τη ζωή σου, πέρα πολύ. Δεν φτάνει. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι δεν με σηκώνει πια. Δεν αντέχω να το σηκώνω στη ράχη μου. Πρέπει πάντα να προσέχεις, να στεριώνεις τον τοίχο με το μεγάλο μπουφέ, να στεριώνεις το μπουφέ με το πανάρχιο σκαλιστό τραπέζι, να στεριώνεις το τραπέζι με τις καρέκλες, να στεριώνεις τις καρέκλες με τα χέρια σου, να βάζεις τον ώμο σου κάτω από το δοκάρι που κρέμασε και το πιάνο σαν μαύρο φέρετρο κλεισμένο. Δεν τολμάς να τα ανοίξεις. Όλο να προσέχεις, μην πέσουν, μην πέσεις, δεν αντέχω. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι, παρόλους τους νεκρούς του, δεν εννοεί να πεθάνει. Επιμένει να ζει με τους νεκρούς του, να ζει από τους νεκρούς του, να ζει από τη βεβαιότητα του θανάτου του και να νοικοκυρεύει ακόμα τους νεκρούς του σε τιμόρροπα κρεβάτια και ράφια. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Εδώ, όσο σιγά κι αν περπατήσω μες στην άχνα της βραδιάς, είτε με τις παντούφλες είτε ξυπόλυτη, κάτι θα τρίξει. Ένα τζάμι ραγίζει, κάποιος καθρέφτης, κάποια βήματα ακούγονται, δεν είναι τα δικά μου. Έξω, στο δρόμο μπορεί να μην ακούγονται τούτα τα βήματα. Η μεταμέλεια λένε φοράει ξυλοπάπουτσα. Και αν κάνεις να κοιτάξεις αυτόν ή στον άλλο καθρέφτη,
Πίσω από τη σκόνη και τις ράγιες ματιές διακρίνεις πιο θαμπό και πιο τεμαχισμένο το πρόσωπό σου. Το πρόσωπό σου που άλλο δεν ζήτησε στη ζωή παρά να το κρατήσεις καθάριο και αδιαιρέτο. Τα χείλη του ποτηριού γυαλίζουν στο φεγγαρόφο του σαν κυκλικό ξηράφι. Πώς να το φέρω στα χείλη μου όσο κι αν διψώ? Πώς να το φέρω? Βλέπεις, έχω ακόμη διάθεση για παρομοιώσεις. Αυτό μου απόμεινε. Αυτό με βεβαιώνει ακόμα πως δεν λείπω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Φορές την ώρα που βραδιάζει έχω την αίσθηση πως έξω από τα παράθυρα περνάει ο Αρκουδιάρης με τη γριά βαριά του αρκούδα, με το μαλλί της όλο αγκάθια και τριβόλια, σηκώνοντας σκόνη στο συνοικιακό δρόμο, ένα ερημικό σύννεφο σκόνη που θυμιάζει το σούρουπο. Και τα παιδιά έχουν γυρίσει σπίτια τους για το δείπνο και δεν τα αφήνουν πια να βγουν έξω, μόλο που πίσω από τους τοίχους μαντεύουν το περπάτημα της γριάς αρκούδας. Και η αρκούδα, κουρασμένη, πορεύεται μες στη σοφία της μοναξιάς της, μην ξέροντας για πού και γιατί έχει βαρύνει. Δεν μπορεί πια να χορεύει στα ψινά της πόδια. Δεν μπορεί να φοράει την ταντελένια σκουφίτσα της να διασκεδάζει τα παιδιά, τους αργόσκονους, τους απαιτητικούς. Και το μόνο που θέλει είναι να πλαγιάσει στο χώμα, αφήνοντας να την πατάνε στην κοιλιά, παίζοντας έτσι το τελευταίο παιχνίδι της, δείχνοντας την τρομερή της δύναμη για παρέτηση, την ανυπακοή της στα συμφέροντα των άλλων, στους κρίκους των χιλιών της, στην ανάγκη των δοντιών της, την ανυπακοή της στον πόνο και στη ζωή, με τη σίγουρη συμμαχία του θανάτου, έστω και ενός αργού θανάτου, την τελική της ανυπακοή στο θάνατο, με τη συνέχεια και τη γνώση της ζωής που ανηφοράει με γνώση και με πράξη πάνω από τη σκλαβιά της. Ποιος μπορεί να παίξει στο τέλος αυτό το παιχνίδι? Και η αρκούδα σηκώνεται πάλι και πορεύεται, υπακούοντας το λουρί της, τους κρίκους της, τα δόντια της, χαμογελώντας με τα σκισμένα χείλη της τις πενταροδεκάρες που της ρίχνουν τα ωραία και ανυποψίαστα παιδιά. Ωραία, ακριβώς γιατί είναι ανυποψίαστα. Και λέγοντας ευχαριστώ. Γιατί οι αρκούδες που γεράσανε, το μόνο που έμαθαν να λένε είναι ευχαριστώ, ευχαριστώ. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι με πνίγει. Μάλιστα η κουζίνα είναι σαν το βυθό της θάλασσας. Τα μπρίκια κρεμασμένα γυαλίζουν σαν στρογγυλά μεγάλα μάτια απίθανων ψαριών. Τα πιάτα σαλεύουν αργά σαν τις μέδουσες. Φύκια και όστρακα πιάνονται στα μαλλιά μου. Δεν μπορώ να τα ξεκολλήσω ύστερα. Δεν μπορώ να ανέβω πάλι στην επιφάνεια. Ο δίσκος μου πέφτει από τα χέρια. Άϊχος, σωριάζομαι. Και βλέπω τις φυσαλίδες από την ανάσα μου να ανεβαίνουν και προσπαθώ να διασκεδάσω κοιτάζοντάς τις. Και αναρωτιέμαι, τι θα λέει αν κάποιος βρίσκεται από πάνω και βλέπει αυτές τις φυσαλίδες? Τάχα πως πνίγεται κάποιος ή πως ένας δίτης ανιχνεύει στους βυθούς. Και αλήθεια, δεν είναι λίγες οι φορές που ανακαλύπτω εκεί, στο βάθος του πνιγμού, κοράλια και μαργαριτάρια και θησαυρούς ναυαγισμένων πλοίων, απρόοπτες συναντήσεις και χθεσινά και σημερινά και μελούμενα, μια επαλήθευση σχεδόν αιωνιότητας, κάποιο ξανάσεμα, κάποιο χαμόγελο αθανασίας, όπως λένε μια ευτυχία, μια μέθη και ενθουσιασμό ακόμα, κοράλια και μαργαριτάρια και ζαφύρια, μονάχα που δεν ξέρω να τα
δώσω. Όχι. Τα δίνω. Μονάχα που δεν ξέρω αν μπορούν να τα πάρουν. Πάντως εγώ τα δίνω.